Την ίδια περίοδο που οι αναταραχές στις αφρικανικές χώρες συνεχίζονται, σε μια κρίσιμη στιγμή για την τουριστική οικονομία της Ελλάδος, εδώ στο Βερολίνο συναντιέται η διεθνής βιομηχανία του τουρισμού για 5 ημέρες κάτω από την ίδια στέγη σε έναν εκθεσιακό χώρο 160.000 τετραγωνικών μέτρων. Η ITB του Βερολίνου περνά στην δεύτερη δεκαετία του 21ου αιώνα ως η μεγαλύτερη και πρωτοπόρος διεθνής έκθεση για τον τουριστικό κλάδο. Καλώς ήρθατε λοιπόν στο Βερολίνο στη Διεθνή Έκθεση Τουρισμού, που κατάφερε το 2010 να συγκεντρώσει 11.127 εταιρείες και 179.000 επισκέπτες από 187 χώρες. Ανοίγει σήμερα τις πύλες της στο κοινό. Όλα τα περίπτερα των εκθετών φιλοξενούνται εδώ, σε 26 τεράστιες αίθουσες που θυμίζουν ένα τεράστιο εκθεσιακό χώρο. Εδώ στο χώρο του ΜΕΣΕ, τόπος συνάντησης ολοκλήρου του τουριστικού κόσμου, κάθε χρόνο ο συνδυασμός της εμπορικής έκθεσης και του συνεδρίου προσελκύει χιλιάδες επισκέπτες και μέσα μαζικής ενημέρωσης. ITB 2011, η 45η Διεθνής Τουριστική Έκθεση. Η τουριστική έκθεση ITB του Βερολίνου είναι το ιδανικό μέρος για να μάθουν οι ενδιαφερόμενοι τις νέες τάσεις, ιδέες και δυνατότητες συνεργασίας, αλλά και να ανακαλύψουν ολόκληρο τον κόσμο μέσα σε λίγες ώρες. Το επιτυχημένο επιχειρηματικό ταξίδι ξεκινά εδώ. Η παγκοσμιοποίηση της οικονομίας μας αυξάνεται. Δίπλα από τα ταξίδια αναψυχής και τα επαγγελματικά ταξίδια έχει δημιουργηθεί ένας σημαντικός και κερδοφόρος πυλώνας της τουριστικής βιομηχανίας. Η διεθνής ανάκαμψη του τουρισμού βρίσκεται σε εξέλιξη σε όλο τον κόσμο. Η διατήρηση αυτής της ανάπτυξης μέσω της καινοτομίας είναι ο στόχος των δραστηριοτήτων και των εκδηλώσεων που διοργανώνονται στο πλαίσιο της έκθεσης. Η έκθεση της ITB χαρακτηρίζεται από το πλούσιο πρόγραμμα παράλληλων εκδηλώσεων, όπως συζητήσεις, συνεντεύξεις τύπου, δεξιώσεις, εκδηλώσεις, απονομές βραβείων και διάφορες άλλες εκδηλώσεις και παρουσιάσεις. Να μας πείτε δύο λέξεις για την Κέρκυρα. Για την Κέρκυρα. Μας αισθανόμαστε σίγουρος ότι δεν είναι κεφαλμίτη να μιλάει για την Κέρκυρα. Η Κέρκυρα έχει τη δικιά της παρουσία σε μια εποχή δύσκολη για τον τουρισμό. Βλέπουμε ότι η αγορά της Γερμανίας έχει υποχωρήσει ως προς το νησί. Επικεφαλής της ελληνικής αντιπροσωπείας ήταν ο Υπουργός Πολιτισμού Παύλος Γερουλάνος. Τον συνόδευε ο Υπουργός Πολιτισμού και Τουρισμού Γιώργος Νικητιάδης. Ο κύριος Γερουλάνος είχε συνεχείς συναντήσεις με tour operator, μέσα ενημέρωσης, εκθέτες στο πλαίσιο της έκθεσης της ITB. Το περίπτερο της Ελλάδος επισκέφθηκε ο Υφυπουργός Οικονομίας της Γερμανίας, αρμόδιος για θέματα τουρισμού, ο κύριος Έρνεστ Μπαρμπέικερ, ο οποίος ενημερώθηκε για την ανάπτυξη νέων τουριστικών προϊόντων. Η φετινή 45η ITB του Βερολίνου προσφέρει σε εκθέτες και επισκέπτες μια online πλατφόρμα επικοινωνίας, το Virtual Marketplace, όπου παρέχεται η δυνατότητα επικοινωνίας με τους επισκέπτες της έκθεσης όλο τον χρόνο. Η ITB είναι ένα διεθνές γεγονός για μέσα μαζικής ενημέρωσης. Χαρακτηριστικά να σας αναφέρω ότι 7.200 δημοσιογράφοι από 89 χώρες παρακολούθησαν το 2010 τα εκθεσιακά δρόμενα από κοντά και μετέδιδαν σε όλο τον κόσμο τα νέα και το πνεύμα της έκθεσης. 214 εκπρόσωποι του πολιτικού χώρου, ανάμεσα τους 111 πρέσβεις, 76 υπουργοί και πολλοί γενικοί γραμματείς, τίμησαν με την παρουσία τους το εκθεσιακό αυτό γεγονός. Επικεφαλής της αντιπροσωπείας από τα Ιόνια νησιά ήταν ο Περιφερειάρχης Σπύρος Σπύρου, ενώ την Κέρκυρα εκπροσώπησε ο Δήμαρχος Γιάννης Τρεπεκλής.
Το περίπτερο των Ιωνίων Νήσων επισκέφθηκε ο Υπουργός Τουρισμού Γιώργος Νικητιάδης. Τον υποδέχτηκαν ο Περιφερειάρχης Σπύρος Σπύρου και ο Δήμαρχος Κέρκυρας Γιάννης Τρεπεκλής, αλλά και τουριστικοί παράγοντες των Ιωνίων Νήσων. Ο κύριος Νικητιάδης επανέλαβε για άλλη μια φορά στον κύριο Σπύρου και στον Δήμαρχο της Κέρκυρας Γιάννη Τρεπεκλή την ανάγκη δημιουργίας ενιαίου φορέα τουρισμού. Έχετε τώρα η τύχη τώρα της Κέρκυρας, έχει έναν άνθρωπο που τον βρήκα στο Μιλάνο μπροστά μου. Τον βρίσκω εδώ ξανά μπροστά μου. Θα τον ξαναβρω μπροστά μου. Τρέχει. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Είμαι αισιόδοξος γενικά, γιατί σε αυτήν τη δύσκολη περίοδο που περνάει η χώρα μας, ο τουρισμός αποτελεί την πραγματική ελπίδα για μας. Όλοι μαζί με ενωμένες δυνάμεις πρέπει να δώσουμε μια άλλη δυναμική στη διαχείριση και στην προβολή στο νησί μας. Η Κέρκυρα θα πάει πάρα πολύ καλά. Μπράβο. Αυτό είναι ευχάριστο. Ειδικότερα το δικό μας το περίπτερο επιτέλους αρχίζει μια σταδιακή αποδέσμευση από το ενιαίο των Ιωνίων. Οι ενδείξεις είναι αισιόδοξες, τουλάχιστον από άποψη αφήξεων. Τα νέα τα οποία λαμβάνουμε και σε αυτή την έκθεση, που πλέον οι χρόνοι είναι τέτοιοι που μπορούν να μας δώσουν κάποιες σαφείς ενδείξεις, είναι ότι η αύξηση των αφήξεων θα μπορούσε να είναι και διψήφια, δηλαδή να φτάσει περίπου το 10%. Σε σύγκριση με το 2010, ο αριθμός των κρατήσεων στην ΑΙΤΜ το 2011 παραμένει σταθερά υψηλός. Έτσι, η μεγαλύτερη έκθεση τουρισμού θα σταθεί στο ύψος της φήμης της. Αυξημένα ήταν τα ποσοστά των εκθετών των επισκεπτών που έκλεισαν συμφωνίες και υπέγραψαν συμβόλαια κατά τη διάρκεια της έκθεσης.